Ούτε μια μπρίζα δεν μπορεί να αλλάξει. Να κατεβάσω το γενικό. Όχι. Να κατεβάσω το γενικό. Όχι. Κατέβας τον! Όχι, όχι. Πού πας, παιδί μου, εσύ με το σουγιά? Στο δάσο θα πάω. Άοπλος θα πάω. Φοβάσαι μη σου επιτεθεί κανένα κουκουνάρι? Αυτός δεν κάνει αγόρι μου εκπαιδευτική εκδρομή. Αυτός πάει να κάνει κοπάνα από τα μαθήματα. Ναι, όρεξη έχω να τρέχω. Αλλά λέει ότι τρέχει για καμιά συμμαθητριούλα. Πάει κανένα κοριτσάκι, είσαι εσύ μεγάλη μούρη. Εγώ πάω για τα καμένα δάση. Άλλοι πάνε για άλλα. Ποιοι είναι οι άλλοι που πάνε για άλλα? Δεν ξέρεις. Θα κάτσουν ένα βράδυ στο δάσος, κοριτσάκια, αγοράκια. Ξέρεις εσύ. Τι είναι σπίτι μου, τι αγοράκια, τι κοριτσάκια, τα κοριτσάκια. Λέω ότι τα κορίτσια είναι πολύ προχωρημένα. Και κάποια φοράνε και σουτιέν. Έλα τώρα, ιδίες φορές σου. Όχι, έχει δίκιο το παιδί. Βλέπεις τώρα τα κοριτσάκια πώς κυκλοφορούν. Έξω τα πουτάκια, έξω οι μεσούλες, έξω το. Πώς το λες Το μπούστο. Το βυζί. Hey. Υπάρχουν όμως και αγόρια προχωρημένα. Όπως είναι το αγόρι της Φίφης. Ποιο? Δεν σου έχει πει τίποτα. Τίποτα, σου πες ένα. Όχι. Για να μαθαίνουμε. Είναι ο Άκης. Καβαλάει την μηχανή του αδερφού του, κάνει σούζες. Ο Άκης όλα αυτά. Ναι, είναι πολύ προχώ. Τι είναι ο Άκης? Πολύ προχώ. Θα ρωτήσω την Ελένη τι σημαίνει αυτό. Έχει και η Φίφη φίλο. Αδερφέ σου η Φίφη κατάσταση από τα χέρια τελείω. Αυτό σε μένα δεν μου λες. Αυτός ο Άκης ο προχώ τι είναι? Είναι. Ένα σου λέω. Πες το. Ξερίζεται. Είσαι αμήλικτος. Και επίσης η Φίφη, χθες το βράδυ, αντί να κάνει τα μαθήματά της, έκανε ένα τεστάκι σε ένα περιοδικό. Είσαι κορίτσι ή γυναίκα? Και τι βγήκε? Τι βγήκε? Τι να βγει ρε παιδιά, κανένας κορκόδιλος. Κοριτσάκι είναι. Κοριτσάκι, αλλά ο άλλος ξυρίζεται. Έλα, πήγα να φτιάξει την πρίζα εσύ. Άντε μπράβο, θέλω να ξυριστώ. Θέλω να φτιάξει την πρίζα, άντε μπράβο. Εγώ πάντως μίλησα. Και δεν θα ξαναμιλήσω. Δεν μ' αρέσουν τα πολλά λόγια. Αυτό φαίνεται.